Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα σας δείξω το κανονικό Minecraft που έχω κατεβάσει. Βλέπετε πόσα παιχνίδια, αυτό είναι το story κάτι. Για να το λειτουργήσει σήμερα. Δεν λειτουργεί, δεν λειτουργούσε, άρα θα παίξουμε εδώ πέρα. Κοιτάξτε, ο κόσμος μου είναι το Superland και το African Land. Είναι η καλύτερη μου κόσμο που έχω φτιάξει. Κοιτάξτε. Είναι πολύ ωραία. Έλα. Δεν θέλω τα reels. Sorry παιδιά, περιμένετε να το φτιάξω αυτό και συνεχίζουμε. Ok παιδιά, γυρίσαμε. Έπρεπε να φτιάξω κάτι και περιμένετε να ανέβω ψηλά να δείτε τον κόσμο. That's my world. Βλέπετε εδώ πέρα που έχω βάλει ένα κρεβάτι. Είναι επειδή έφτιαχνα τα πράγματα και όταν βράδιαζε κοιμόμουν. Να και ο δεύτερος κόσμος. Μέσα σε ένα κόσμο έχω κάνει δύο κόσμους. Έχω βάλει villagers και κοιτάξτε. Νομίζω και σας το έχω δείξει και σε άλλο ένα βίντεο. Ότι αυτό εδώ πέρα. Παιδιά, έχω Minecraft και στο PlayStation, οπότε μάλλον θα παίξουμε και εκεί πέρα Minecraft, να το δούμε. Έχω φτιάξει και εκεί πέρα έναν ωραίο κόσμο. Είναι πολύ ωραίος, πραγματικά θα σας αρέσει. Ωραία. Περιμένετε λίγο. Κάνω μια stop. Ωραία, επιστρέψαμε. Έχω κάποιους φίλους μου από δίπλα και μου λένε πράγματα, ότι είναι ωραίο το βίντεο. Ωραία. Αυτό είναι ένα σπίτι που έχει δύο πόρτες. Όπα. Και κοιτάξτε αυτό. Κοιτάξτε. Ένα chest που έχει αρκετά πράγματα μέσα. Αρκετά λίγα. Κοιτάξτε. Τι νομίζετε πως σας μοιάζει αυτό? Αν καταλάβετε σωστά, ναι, είναι ένα τζάκι. Δηλαδή ένα barbecue και εδώ πέρα η φούρνη. Όταν ψήνεις ας πούμε το Πάσχα. Ωραία. Τώρα πάμε να σας δείξω και τον άλλον κόσμο. Το Superland. Superland, νάτος. Είναι και αυτός εξίσου καλός όπως και ο African Land. Ωραία, να σας το δείξω και αυτόν από πάνω. Έχει δύο κόσμους μέσα σε έναν κόσμο. Τρεις, sorry. Εδώ πέρα είναι ένα, από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα έχω φτιάξει και έναν πύργο. Και άλλον πύργο. Και είναι ο κόσμος μου. Παιδιά, κάποιοι μου λένε στο σχολείο να δείξω πώς φτιάχνετε το ελικόπτερο. Εγώ τους λέω ότι ξέρω πώς φτιάχνετε, αλλά είναι αρκετά δύσκολο. Ωραία, θέλω να το προσπαθήσουμε, ας το προσπαθήσουμε. Ωραία. Πρώτα παίρνουμε minecart. Μάλλον όχι, πρώτα παίρνουμε ράγες για να δείτε το κόλπο. Ράγες, πού είναι ράγες? Όχι, αυτό είναι σκάλα.
Πήγαν οι ράγες, παιδιά. Οπα. Πήγαν οι ράγες. Λάντερ είναι αυτό. Πήγαν οι ράγες. Πού είναι οι ράγες, ρε παιδιά? Χαθήκανε. Ναι, πού πήγαν? Minecraft. Ωραία, τώρα να βρούμε που είναι οι ράγες. Κοιτάξτε τώρα που τους βρίσκω. Κοιτάξτε τώρα να δείτε. Κοίτα εδώ, ρε. Αντέ, μπροστά μου ήταν, κοιτάξτε εδώ. Μάτε. Εντάξει. Και καλά θα με λέτε τυφλό. Όχι άδικα. Ωραία. Κοιτάξτε. Εδώ πέρα βάζουμε cobblestone ή ό,τι άλλο θέλετε για να το ψηλώσουμε. Και να κάνουμε έτσι. Η αλήθεια είναι ότι πρώτη φορά το δοκιμάζω, δεν το έχω ξαναφτιάξει. Βέβαια όταν σπάσουμε αυτά εδώ πέρα τα cobblestone μπορούν να σπάσουν και οι ράγες, όχι μπορεί, θα σπάσουν και οι ράγες. Και τώρα που θα το ανεβάσω αυτό το βίντεο θα με λένε βλάκα. Κοιτάξτε να δείτε. Να δούμε. Λοιπόν είμαι βλάκας και πολύ μάλιστα. Στο Minecraft, όχι κανονικά. Και πάμε εκδρομή. Καλά, αυτό είναι άσχετο, αλλά σας το λέω γιατί θα βγάλω βίντεο μαζί με το Claudio και η Γάια και μπορεί με τον John Komucho που είναι και αυτή YouTuber. Ωραία, κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε φάση. Θα του βάλω φωτιά. Και μπε. Πρέπει να τα σβήσω. Πρέπει να τη σβήσω. Θα ξαφλωθείς όλο το χωριό, είμαι βλάκας. Τώρα εσύ που πας ρε, καμένε. Α, εντάξει. Να το σοβ. Το σόβελ είναι για να σκάβεις, αλλά μας βοηθάει. Ωραία, θέλετε να μπούμε στον πύργο. Τι σας ρωτάω. Να μόνος μου μιλάω. Ωραία. Ναι, αυτό είναι κακό. Πρέπει να είναι εδώ. Παιδιά. Έλα, άνοιξε. Βριάζω.
Εδώ ρε. Κοιτάξτε παιδιά. Μπορώ να ανεβώ στο βίντεο. Κοίτα εδώ τώρα. Κοίτα εδώ. Α, μπήκαμε. Α, εδώ μέσα είναι έτσι. Καλά, ούτε πάνω έχει κάτι, αλλά πρέπει να σου δείξει. Πάνω έχει και έχει κι άλλο ένα δεύτερο όροφο. Δεύτερος όροφος, θα μπορείς να βάλεις πολλά πράγματα. Τώρα περιμένω να κοιμηθώ. Έλα, αφού night είναι. Ωραία. Λοιπόν, και κοιτάξτε, αυτά είναι πολύ καταπληκτικά. Η δημιουργία μου. Ωραία, και τώρα ας πάμε σε άλλον έναν δύο κόσμους. Αυτόν τον κόσμο. Έχει ένα ελάττωμα το τηλέφωνο μου. Ότι μεγενθύνεται εδώ από το πάνω. Και αυτός είναι ο άλλος κόσμος. Και άλλος ένας κόσμος. Κοιτάξτε πηγάδια. Οκ, τα λέμε στο επόμενο βίντεο που θα είναι Minecraft στο PlayStation. Γεια σας!